Μπήκα κρυφά στην πιο δυνατή ομάδα στο κενό, αλλά αυτό που δεν περίμενα είναι ότι κάποιος με παρακολουθούσε ήδη. Τι λέτε, θα καταφέρω να μάθω πράγματα για τη νέα μου ομάδα και για τον παίχτη που κρύβεται πίσω από αυτή την συγκεκριμένη ομάδα? Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο και κάνε ένα subscribe και like. Καθώς προχωρούσα μαζί με έναν από τους teammates μου σε μια αποστολή η οποία είχε ένα στόχο, το γκριφ μιας βάσης που εντοπίσαμε, στη διαδρομή προσπάθησα να μάθω αν κυβερνούσε κάποιος σε αυτήν την ομάδα. Η αλήθεια είναι ότι έχετε αρχικό στην ομάδα. Όχι. Αχα. Δεν. Οκ. Κοίτα. Αρχηγό όχι, αλλά τουλάχιστον βασίζουμε όλοι γενικά, ναι. Είμαστε δημοκρατία. Οκ, απλώς επειδή υπήρχαν πολλές περίεργες καταστάσεις γι' αυτό, δηλαδή περισσότερο από κάποια άτομα, καταλαβαίνεις. Δεν σας κρύβω ότι δεν τον πολύ πίστεψα. Η αλήθεια είναι ότι οι απαντήσεις που έδωσε ήταν πάρα πολύ περιορισμένες και φαινόταν ότι σαν κάτι να έκρυβε. Αλλά στη συνέχεια κατευθυνθήκαμε προς τον προορισμό μας, όπου βρήκαμε κι άλλα members από το team. Γιάννη, άκουσε με λοιπόν. Όχι. Μη. Αλλά για πες τι κάνουμε. Λοιπόν, κάνουμε. Πάμε σε ένα base που έκανε share weapon το από εκεί. Δεν ξέρω. Πόσο μακριά είναι από εδώ? Έχει σίγουρα. Αλλά 1000 μπλοκ. Πάμε. Αν είναι κρυφαρισμένο δεν είναι δικιά μου. Βάλε με ένα water Τώρα cannon. πάμε σε ένα κάστρο. Χάθηκα που είμαστε. Έλα, είσαι πίσω. Ευθεία θα σου σπάσω. Ευθεία. Έλα, πού είσαι? Έλα, να σε βρήκα. Τώρα χάθηκα εγώ, μάλλον. Πού είσαι? Κάτσε, ρε, Το πίσω με εδώ, δεν λόγο, για το λόγο. Ένας error 2014 να κάνει τύπη σε μένα να το κάνω. Ναι, κάτω να κάτω. 2014. Ναι, είμαστε 100 άτομα bro. Είμαστε 3 άτομα κάτω. Άμα χρειαστεί θα βάλουμε και... Έλα, κάτω να το σπάσουμε στο ξύλο. Το κάνει. Α, πέθανε από το Hunter error κάτι. Έλα ρε μπρο. Λόρος. Έλα ρε. Τώρα Άχι μπρο. καρδιά μου ρε Πώς θα bro, το άχι πάμε? καρδούλα μου. Ξενέρα, ούτε ένα PvP ρε φίλε. Έλα ρε μπρο. Σε λίγο, υπομονή. 800 μπλοκ μακριά. Πάμε αγριό. Εφόσον κοντεύαμε στον προορισμό μας, εμένα αυτό που με ένοιαζε περισσότερο ήταν να μάθω ποιος είναι αυτός με τα κόκκινα trims. Γιατί αυτός ο παίκτης είχε πάντα visibility. Η αλήθεια είναι ότι δυσκολεύτηκα να μάθω πάρα πολλά πράγματα για αυτόν. Δες εγώ τι Είσαι, ρε. έχω. Αυτό το παιδί ήταν που σκότωσε. Τάντε, αυτό το παιδί ήταν που σκότωσε τον άλλον που ήταν τίμη του Τσάζι. Ναι. Για να δω μία. Ναι, αυτό ήταν. Εντάξει, πάω να κάνω TP, έχει έρθει το πιο άκυρο άτομο. Αυτός. Κάνει την πηχεία τους πάντες. Ναι, κάνε. Πρόσεχε, πάμε όλοι Ινβίς, ελάτε όλοι Ινβίς. Δεν χρειάζεται ρε μπρο. Σιγάρι μαλάκα. Δεν πειράζει να έχει Δεν φάσει. πειράζει, έλα, βάλε. Ωραία, κομπλέ. Περιμένουμε όποιος είναι μάγκας σας έρθει τώρα, 4 άτομα είμαστε. Είναι καλό. Το δέχτηκαν. Όνομα. Α, το δέχτηκα να έρθουν. Ναι. Εδώ να τους. Δίχεια. Πήγε! Σε mocking game. Α, πέθανε από τον Τάντι. Επόμενος άμα είναι. Τι ήταν γυμνός, τι. Άλλο. Ναι. Άλλος. Ήταν ναι. Δεν τον είδα καν να έρχεται ρε μπρο. Εγώ το άκουσα και είχε πολύ Έλα, δύσκολο κάνουμε αυτό Hunter. έχω να πω. Ακούστε. Ο Χαν... με τι τσάζι είστε. Το σκοτώσουμε. Ο Hunter. Ναι. Τι κάνετε ρε, γιατί μάλλονετε. Μόλις γύρισα από το μέρος που είχαμε πάει όλο το team, αλλά έχω πάρα πολλές ερωτήσεις και για αυτό το team, αλλά περισσότερο για τον παίχτη με τα κόκκινα trims. Η αλήθεια είναι ότι έχω ένα άτομο που μπορεί να ξέρει κάποια πράγματα. Νομίζω ότι πρέπει να τον επισκεφτούμε. Έτσι, μετά από πάρα πολλή ώρα, επιτέλους έφτασα στον προορισμό μου, ο οποίος ήταν ένα νησί στο οποίο βρισκόταν το άτομο το οποίο έψαχνα. Αφού βρήκα το σπίτι του, μπήκα μέσα και η αλήθεια είναι ότι δεν θυμόταν απολύτως τίποτα. Και να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω καν το λόγο που δεν θυμόταν τίποτα. Κάτι μου θυμίζεις, δεν ξέρω. Έλα ρε εσύ, ήμασταν μαζί με... Τι να σου πω τώρα... Ήμασταν μαζί στον Εθέριακο, δεν το θυμάσαι τον Εθέριακο? Ναι. Ήμουνα κι εγώ εκεί και τέλος πάντων κάναμε σχετικά παρέα, αλλά... Δεν ξέρω, μπορεί και να μην με θυμάσαι, έχω περάσει πολλά χρόνια, αλλά πρέπει να σου στήσω μια χάρη. Τι έγινε. Υπάρχει ένας παίχτης, ο οποίος φοράει Netherite,
armor. Netherite. Οκ. Όλοι τους φοράνε, αλλά αυτός φοράει με κόκκινα trims. Και είναι πάντα Κόκκινα. invisibility. Δηλαδή δεν έχω δει ποτέ τη φάτσα του. Συνέχεια λέει ότι είναι πάρα πολύ καλό στο PvP, ότι Στην ουσία θες να βρω έναν παίχτη. ναι, Δηλαδή, αυτός ποιος κάπως είναι. έτσι. Θέλω να μάθω αυτός ποιος είναι. Σε ποιο σερβερ, αυτό είναι πρώτο. Περίμενε. Πού βρίσκεται αυτή η ομάδα περίπου? Είναι 10k blocks από εδώ που έχω ταξιδέψει. 10.000 blocks. Ναι, Μπορεί και να την ξέρω αυτήν την ομάδα. Να πάω λίγο στη βιβλιοθήκη μου να δω Οκ. μερικά αρχεία που έχω κρατήσει από το παρελθόν. οκ. Λοιπόν, αυτό πρέπει να είναι. Νομίζω αυτό είναι το κατάλληλο βιβλίο. Περίμενε. Λέει για έναν player τον. Περίμενε, δεν διάβαζω καλά. Κάτσε να φορέσω τα γυαλιά μου. Περίμενε. Τον Apex Slayer. Κάτσε κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Κάτι τέτοιο διαβάζω. Και λέει ότι είναι από τους πιο δυνατούς PvPers. Facts. Θέλω να μάθω άμα μπορώ να τον αντιμετωπίσω. Δηλαδή, άμα είναι στα κυβικά μου, καταλαβαίνεις. Λοιπόν, κάτσε. Λοιπόν, Bear Boy. Ας υποθέσουμε ότι είσαι εσύ αυτός, οκ. Οκ. Λοιπόν. Ας πούμε ότι δεν έχεις καμία. Με τίποτα δεν μπορείς να τον νικήσεις. Είναι από τους καλύτερους PvPers. Δεν σου κάνω καθόλου πλάκα. Το λέει το βιβλίο. Είναι στο tier list. Δεν τον έχω καθόλου, ούτε λίγο. Ούτε με τάμα. Πολύ απλά. Πρέπει να ξεσκηθείς πολύ, αν και δεν νομίζω να μπορείς να τον έχεις. Είναι κυριολεκτικά αδύνατον. Από ό,τι γράφει το βιβλίο. Λες να έχει καταλάβει, ας πούμε, ότι έχω μπει στο team Θες να το- περισσότερο για να μάθω πράγματα. Θες να το σκοτώσεις? Λίγο, πολύ λίγο, ένα έτσι. Όχι, Παναγία μου, τι ακούω. Θες να σκοτώσεις τον Apex Slayer? Εντάξει, μπορούμε όλοι να κάνουμε όνειρα, αλλά ναι, θα ήθελα, δεν θα με χάλαγε. Σε ποια πέτρα χτύπησε ακριβώς? Δεν άρεσε, Πριν έτσι. απλώς δεν ήξερα καν ποιος ήταν ο τύπος πριν 5 λεπτά. Οκ, ναι, οκ. Πριν 5 λεπτά. Κάτσε, είσαι στην ίδια ομάδα και δεν ξέρεις ποιος είναι. Έχω δει Κάτσε. ολονών τα μούτρα, αυτόν δεν τα έχω δει. Ποτέ. Μια φορά, αλλά πολύ μακριά. Ήμουνα δηλαδή εδώ και ήταν από εκεί που ερχόμουν, ας πούμε, σε εκείνο το διάδρομο. Οκ. Κοίτα. Έχετε πολεμήσει ποτέ μαζί? Μαζί ναι, και βασικά από ό,τι είδα, αυτός δίνει εντολές, παρόλο που ρώτησε έναν παίχτη. Άμα αποφασίζετε από κοινού, δηλαδή όλοι κάνετε κουμάντο. Αυτός με είπε ότι ναι, όλοι κάνουμε κουμάντο, αλλά τις περισσότερες φορές αυτός δίνει τις περισσότερες εντολές. Και αυτό να Κοίτα, πούμε. είναι πάρα πολύ έξυπνος και έχει πάρα πολύ καλή στρατηγική. Αυτό θα σου πω. Άρα γι' αυτό είναι και αδύνατο να τον νικήσεις. Και επίσης πιστεύω ότι έχουν δίκιο που τον ακούνε και που τον ακούς. Εσύ, αγόρι μου, είσαι τρελός, οκ. Εντάξει, στο δίνω. Και εγώ στην ηλικία σου έτσι ήμουν. Και εγώ δεν ήξερα τι έκανα, αλλά ναι. Ας πούμε ότι δεν νομίζω το έχει καταλάβει. Είναι αλήθεια. Οκ. Έτσι πιστεύω. Θες μήπως του στείλω κανένα μήνυμα? Όχι, άστο. Όχι καλύτερα, οκ. Λέω μήπως, το θες. Όχι. Αν έχει καταλάβει ότι τον κατασκοπεύεις. Δεν νομίζω να υποψιστεί κάτι. Αγόρι μου, δεν ξέρω εγώ τώρα. Βλέπεις, μένω σε μια παράγκα. Ναι. Μόνο το έσπασε. Δεν σκουριάζει το ξύλο, Απ' τη μούχλα. Αλλά ναι. Πιστεύω ότι δεν ξέρω αν είναι δυνατόν να το σκοτώσεις εσύ. Οκ. Καταλαβαίνω. Αλλά θες να το σκοτώσεις. Αυτός είναι ο στόχος σου. Ο στόχος μου είναι ότι θέλω απλώς να καταστρέψω αυτή την ομάδα, γιατί κατάλαβα ότι αυτή η ομάδα κάνει κακό γενικά σε εκείνη την περιοχή. Σκοτώνει πολλά άτομα και δεν μ' αρέσει. Παναγία μου. Πώς σκότωσε μια ολόκληρη ομάδα που θέλετε από 100 players που είναι πολύ πιο δυνατοί από σένα. Λοιπόν, ξέρεις τι είναι αυτό το YouTube? Ναι, Το YouTube. ναι. Ωραία. Θα ψάξει εκεί. Έχει πολλά traps. Όχι τραγούδια. Ξέρεις. Ναι, παγίδες. κατάλαβα. Μμμ. Και ίσως νομίζω μπορείς να τους παγιδεύσεις και να τους σκοτώσεις. Ίσως, δεν έχω ιδέα. Έτσι, αφού έμαθα κάποιες πληροφορίες για το συγκεκριμένο παίχτη, πήγα στο base αυτή τη φορά κρυφά για να ακούσω μήπως λένε κάτι περίεργο, το οποίο θα με βοηθούσε περισσότερα να μάθω για αυτόν τον συγκεκριμένο παίχτη, αλλά και για το team. Κάτι δεν πάει καλά με αυτόν τον παίχτη. Μόλις έρθει θα πρέπει να τον εξοντώσουμε κατευθείαν, χωρίς καθυστέρηση. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνος.